Παλαμάκια. Χέρια κάτω. Χέρια πάνω. Ανοιχτά. Και τώρα θα φύγουμε με πρώτο βήμα το αριστερό. Πάμε. Γοφή. Ουρίτσα. Γλίστρα. Wiggle, wiggle. Αυτό είναι το νέο τραγούδι της ΕΠΑ, Wiggle Wiggle, και μπορείτε να το βρείτε σε όλες τις online πλατφόρμες. Καθημερινές στο πάρτι μας είναι 5 με 9 και Σαββατοκύριακα 12 με 4. Σας περιμένουμε όλους και όλες να γιορτάσουμε τα 20 χρόνια ΠΕΠΑ. Ευχαριστούμε λίγο γρήγορα τη διαδικασία για να προλάβουμε να φύγουμε όλοι και όλες με φωτογραφία.